Θα πάμε στο Ρέθυμνο, καθώς εκεί πραγματοποιείται μια πολύ ενδιαφέρουσα υπαίθρια έκθεση φωτογραφίας, με αφορμή βέβαια τον εορτασμό της 80ης επετείου της μάχης της Κρήτης. Πάμε στο Ρέθυμνο, εκεί στο Δημοτικό Κήπο η έκθεση. Θα μας πει περισσότερα ο κύριος Παπαδόσηφος, Γιώργος Παπαδόσηφος, ο οποίος είναι βέβαια πρόεδρος Συλλόγου Ενεργών Πολιτών Ρεθύμνου Σύμπολης. Κύριε Παπαδόσηφε, να σας καλησπερίσω. Καλησπέρα κύριε Παναγενόπουλε, από το Ρέθυμνο και συγκεκριμένα από το Δημοτικό Κήπο του Ρεθύμνου. Βέβαια, τα έχουμε ξαναπεί, τα ξαναλέμε και τώρα για, για ένα θέμα το οποίο έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον, συμβολικό βέβαια θέμα, με αφορμή και την επέτειο της μάχης της Κρήτης. Για να μας πείτε περισσότερα. Ωραία. Με αφορμή την επέτειο των 80 ετών από την ιστορική μάχη της Κρήτης, ο Σύμπολης μαζί με την Αντιπεριφέρεια Ρεθύμνου πραγματοποιεί μια υπαίθρια έκθεση, προσαρμοσμένη βέβαια κύριε Παναγιωτόπουλε στα υγειονομικά μέτρα, στη βόρεια πλευρά του Δημοτικού Κήπου, στην κεντρική λεωφόρο Οικουμένου Γαβριήλ, με 30 σπάνιες, πρωτότυπες και εμβληματικές φωτογραφίες από το αρχείο του ιστορικού ερευνητή και συλλέκτη Δημήτρη Καρτσιλάκη. Λέμε λοιπόν για 30 φωτογραφίες, οι οποίες έχουν πάρθει είτε από επίσημους στρατιωτικούς φωτογράφους, είτε από ερασιτέχνες, αποκλειστικά βέβαια από τις στρατιωτικές μάχες που έγινε κατά τη μάχη της Κρήτης από τους Ναζί αλλά και από τους συμμάχους μας. Μάλιστα, η ανταπόκριση των Ρεθυμνιωτών. Η ανταπόκριση των Ρεθυμνιωτών. Κανείς δεν περνάει από τον Δημοτικό Κήπο χωρίς να σταματήσει να περιεργαστεί και να διαβάσει πληροφορίες για αυτές τις φωτογραφίες. Ιδιαίτερα η νεαρή, ο νέος κόσμος ενδιαφέρεται περισσότερο, γιατί είναι φωτογραφίες ειλικρινά σπάνιες από ένα πολύ ωραίο αρχείο από όλες τις περιοχές της Κρήτης, από τα Χαλιά και από το Ρέθυμνο. Και λέμε για μια επέτειο που δεν είναι πολύ μακριά από εμάς, μια επέτειο που πολέμησαν οι δικοί μας οι παππούδες. Να πούμε ότι η έκθεση θα διαρκέσει μέχρι και τις 20 Ιουνίου. Έχουμε πάνω κάτω ακόμα 18 μέρες να την επισκεφτούμε. Ξεκινήσαμε στις 20 Μαΐου, κύριε Παναγιωτόπουλο, θα ολοκληρωθεί στις 20 Ιουνίου, αν θέλετε να σας δείξω ενδεικτικά μία Βέβαια. Ακριβώς από πίσω λοιπόν είναι μία φωτογραφία του Δημητρίου Δροσάκη, ο οποίος εκτελέστηκε στα ανατολικά προάστια του Ρεθύμνου, στα Μισήρια, το Μάιο του 1941 και θεωρείται από τις πρώτες, παρακαλώ, εκτελέσεις αμάχων πανευρωπαϊκά. Μάλιστα. Μέσα στο καλοκαίρι η ατζέντα τι περιλαμβάνει του Σύμπολης? Η ατζέντα, κύριε Παναγιωτόπουλε, περιλαμβάνει εκδηλώσεις πάντα προσαρμοσμένες, όπως και το τελευταίο 1,5 χρόνο προσαρμοσμένες στα υγειονομικά μέτρα. Και νομίζω ότι θα σας ενδιαφέρουν και εσάς. Και να πω επίσης ότι θα γίνει άλλη μια εκδήλωση για το 1821 και για τις κρητικές επαναστάσεις, με αφορμή πάλι τα 200 χρόνια από την επανάσταση του 1821. Κύριε Παπαδόσφε, να σας ευχαριστήσω πολύ. Καλό απόγευμα να έχετε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Μέχρι και τις 20 Ιουνίου συγκεκριμένη υπαίθρια φωτογραφική έκθεση. Αξίζει βέβαια να την επισκεφτούμε.